Σήμερα, 7 Απριλίου, Παγκόσμια Μέρα Υγείας, εμείς θέλουμε από εδώ να στείλουμε ένα μήνυμα θάρρους και ελπίδας σε όλους. Σε όλους εκείνους που κάποτε αρρώστησαν στη ζωή τους. Σε εκείνους που αυτή τη στιγμή που μας βλέπουν παλεύουν με κάποια ασθένεια. Ποια είναι η μεγαλύτερη ασθένεια της σύγχρονης εποχής? Το AIDS. Ποιοι είναι οι άνθρωποι που έδωσαν μάχη και που βγήκαν νικηφόρα από αυτή? Οι άνθρωποι που κάποια στιγμή συναντήθηκαν με τον περίφημο ιό του AIDS. Μια γυναίκα, Ελληνίδα, συνάδελφος, γιατί είναι δημοσιογράφος στην εφημερίδα Το Βήμα, έχει τη δική της εμπειρία να καταθέσει και να μας πει πώς θα κατάφερε όχι μόνο να φύγει από αυτόν τον εγκλισμό, τον αποκλεισμό της ασθένειας που είναι συνώνυμη με τον ιό του AIDS, αλλά να φτιάξει τη ζωή της και να είναι τώρα ευτυχισμένη, παντρεμένη και βεβαίως να ασκεί το επάγγελμα της δημοσιογράφου. Έλα να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Λοιπόν, Μέρη Παπαγιαννίδου, συνάδελφος στην εφημερίδα Το Βήμα. Πόσα χρόνια? 20. Οροθετική. Οροθετική 24. Δηλαδή ήμουν οροθετική όταν λέμε βγήκα θετική στο τεστ της ομάδων για τον HIV. Αυτό 1985. 85. Και συνέχισα τις σπουδές μου, πήρα πτυχίο, έκανα μεταπτυχιακό, πήγα στο Βήμα. Έγινα δεκτή σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Πήγαινα πάρα πολύ καλά. Πώς το έμαθες όμως? Ήταν ο πρώτος καιρός, το 85, ότι είχε ακουστεί αυτή η ιστορία για το AIDS και υποτίθεται ότι τότε, το καλοκαίρι του 1985, ήρθε ο ιός στην Ελλάδα. Μα νομίζω ότι τότε ήταν και η εποχή που έγινε το μεγάλο μπαμ με την ασθένεια του Μπίλι Μπο. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος που... Μετά από μένα βρέθηκε οροθετικός ο Μπίλι Μπο, το 87. Αλλά πήρα αμέσως στα χάπια που δίνανε τότε. Αν έπαιρνα κι εγώ AZT την εποχή εκείνη, δεν θα μιλούσαμε αυτή τη στιγμή. Ήμουν 20 χρονών, δεν είχα κανένα πρόβλημα υγείας. Και κάπου ήταν μια πληροφορία που δεν μπορούσα να την πιστέψω σχεδόν. Δηλαδή, δεν αισθανόμουν άρρωστη, δεν ήμουν άρρωστη. Δεν είχα τίποτα. Λοιπόν, άρα πάμε τώρα στο περιβάλλον, το οικογενειακό και το κοινωνικό. Οπότε αρχίζεις να κρύβεσαι. Εκείνο είναι το δράμα. Πάει στην ευχή, παιδί μου. Έχεις το δικαίωμα να πεθάνεις, να έχεις ένα ατύχημα, αλλά μην το λες. Και μην λες ότι μην περιμένετε από μένα ούτε να κάνω οικογένεια, ούτε να εγώ σύντομα θα πεθάνω. Δηλαδή, τι είδους πληροφορία είναι αυτή? Εγώ απλώς συνέχισα τη ζωή μου. Συνέχισα τη ζωή μου ώσπου αρρώστησα. Περίμενα να πεθάνω 10 χρόνια, μου είπαν 10 χρόνια θα κάνει ο ιός. Και στα 10 χρόνια είχα καταρρεύσει. Μόλις ξαναπήγα, έκανα το τεστ, ήταν πάλι θετικό. Μου είπαν είναι AIDS και έχεις 10 μέρες ζωής. Εκτός και αν ξεκινήσεις τη θεραπεία. Και επί 10 χρόνια έχω πάρει σχεδόν όλα τα φάρμακα που κυκλοφόρησαν για το AIDS. Όλα τοξικά, όλα με φοβερές παρενέργειες. Το ότι δεν πέθανα στη διάρκεια των 10 αυτών χρόνων είναι μάλλον θέμα σύμπτωσης. Πώς λοιπόν νίκησες το AIDS? Αυτό το μήνυμα σήμερα, Παγκόσμια Μέρα Υγείας, για τη μάστιγα του αιώνα. Γι' αυτό σήμερα είναι πολύτιμη αυτή η κουβέντα που κάνουμε. Το ερευνώ. Πώς το νίκησες? Άρχισα να το ερευνώ κατά μόνας, μόνη μου. Έπαψα να επηρεάζομαι από αυτά που φήμες, διαδόσεις, ό,τι ακούμε στην τηλεόραση, ό,τι λέει ο καθένας. Από όσο έχω καταλάβει και από το βιβλίο σου, πάρα πολύ σε βοήθησε η δυνατότητα που είχες να μαθαίνεις από το διαδίκτυο τι γίνεται. Δηλαδή, παίζει ρόλο και είχα και μια αυτόνομη έτσι τη μέθοδο της έρευνας, όπως έχουμε όλοι οι δημοσιογράφοι. Δηλαδή, διασταυρώνεις τις πληροφορίες, ελέγχεις τις πηγές, ελέγχεις τα συμφέροντα που είναι πίσω από τη. Γιατί το λέει αυτός ότι είναι έτσι? Μήπως παίρνει λεφτά, μήπως έχει συμφέροντα? Δεν είμαι τόσο μοναδική σε αυτό το πράγμα. Τώρα, όλο και περισσότεροι, χιλιάδες όλο τον κόσμο, μέσω του ίντερνετ, παίρνεις την πληροφορία ότι κάτι πάει στραβά στην υπόθεση και αρχίζεις και το ψάχνεις. Μετά την εμφάνιση του Google στο ίντερνετ, μπορούμε να ψάχνουμε και να βρίσκουμε τις πληροφορίες που θέλουμε, αρκεί να ξέρουμε τι να ρωτήσουμε. Υπήρχαν ωστόσο άνθρωποι, και το ξέρουμε όλοι, που έχασαν τη ζωή του από τον ιό του AIDS. Δεν είναι ο ιός, είναι η πίστη στον ιό. Σου λένε ότι θα πεθάνεις, το πιστεύεις και πεθαίνεις, δηλαδή το περιμένεις να συμβεί. Η ίδια η ονομασία είναι παραπλανητική. Δηλαδή, σύνδρομο επίκτητης ανασωπητικής ανεπάρκειας. Δεν υπάρχουν οι αποδείξεις ότι ένας ιός προκαλεί επίκτητη ανασωπητική ανεπάρκεια. Πού είχες καταλήξει? Ότι δεν είχα μολυνθεί ποτέ από τίποτα. Στις 23 Απριλίου. Ότι δεν είχες μολυνθεί ποτέ από τίποτα? Όχι, αυτό πού είναι ο ιός? Πού είναι ο ιός? Ας μου το δείξει. Ζητάω από το Υπουργείο 2 χρόνια τώρα. Πού είναι οι αποδείξεις ότι αν υπάρχει ο ιός προκαλεί το AIDS? Σταμάτησα τα χάπια και ενώ ήμουν έτοιμο θάνατη μέχρι το 23 Απριλίου του 2007, 2 χρόνια τώρα, δεν έχω κανένα πρόβλημα.
Υπάρχουν μηνύματα βεβαίως που σου λένε συγχαρητήρια και ότι είναι ανακρίβειες. Ναι. Πολλοί γιατροί παίρνουν τηλέφωνο, λοιμοξιολόγοι. Λες ανακρίβειες είναι πολύ γενικό, δεν σημαίνει τίποτα. Τι είναι ανακρίβεια από αυτά που είπα? Υπάρχουν οι αποδείξεις πούντες, γιατί δεν μου τις στέλνει το Υπουργείο? Πού είναι οι αποδείξεις ότι υπάρχει ο ιός και ότι προκαλεί το AIDS? Έχουν δει οι γιατροί αυτοί το τεστ αντισωμάτων, τι γράφει το εσόκλειστο φυλάδιο, που δεν το δείχνουν ποτέ σε κανέναν από εμάς που κάνουμε το τεστ? Από τι υπέφερες δηλαδή? Το έχω έξω μαζί μου. Μου είπες να μην το φέρω μέσα, το έχω έξω το φυλάδιο. Θέλεις να το φέρω? Το φυλάδιο μέσα από το τεστ. Δεν ενδείκνυται για την ανίχνευση, να το περάσουμε στην κάμερα. την ανίχνευση του ιού HIV. Δεν ενδείκνυται αυτό το τεστ. Το τεστ είναι το AIDS. Χωρίς το τεστ δεν υπάρχει AIDS. Αν δεν κάνεις το τεστ, δεν υπάρχει καινούρια ασθένεια. Οι ίδιες ασθένειες είναι. Διχάζουν οι γνώμες. Τώρα πήρα ένα μήνυμα από το τηλεφωνικό μας κέντρο. Ναι. Πάρα πολλοί άνθρωποι λένε μπράβο σε αυτά που λες. Πάρα πολλοί άνθρωποι, σχεδόν μισή-μισή, είναι έξαλλοι μαζί σου και ζητούν να σταματήσει αυτή η συζήτηση, γιατί δίνει απόλυτα ανακριβείς πληροφορίες, δίνει μηνύματα τα οποία μπορούν να θέσουν τη ζωή των ανθρώπων σε κίνδυνο. Και οφείλω να σου το πω αυτό. Και ήμουν προετοιμασμένη για αυτή την αντίδραση απόλυτα. Ήξερα, έχοντας διαβάσει αποσπάσματα από το βιβλίο σου, ότι αυτά που λες θα για πολλούς. Ναι. Θέλω να πω ότι τυχαίνει σήμερα, και θα είναι και αύριο και στο τέλος της εβδομάδας, να είναι στην Αθήνα κορυφαίοι επιστήμονες. Ο Άντριου Μανιώτης, που είναι μελετητής του καρκίνου, ερευνητής στο Πανεπιστήμιο του Ιλινόης, στο Σικάγο, και διδάσκει γιατρούς στη μεγαλύτερη σχολή ιατρικής στον ΗΠΑ. Ναι. Υπήρξαν δηλαδή γιατροί οι οποίοι υπάρχουν 2.500 στάθηκαν στο πλευρό σου και σε ενθάρρυναν σε αυτή την κατεύθυνση της σκέψης. Δηλαδή ότι δεν ήσουν τελικά, δεν υπέφερες από αυτό το νέο. Λοιπόν, είναι ο κύριος Μανιώτης εδώ. Είναι η γιατρός Γιουλιάνε Σάσερ από τη Γερμανία, από τη Φραγκφούρτη της Γερμανίας, γιατρός του AIDS, η οποία θεραπεύει όλες τις ανοσοανεπάρκειες που μπορεί να έχει κάποιος, χωρίς καθόλου τοξικά φάρμακα. Είναι επίσης η εκδότρια του αγγλικού βιβλίου. Είναι στην Αθήνα και θα είμαστε αύριο στη Θεσσαλονίκη. Θέλω να πω στον κόσμο, στις 7.30 ώρα το βράδυ, είναι η παρουσίαση του βιβλίου μου. Στο Αθλητικό Μουσείο Θεσσαλονίκης ή Ολυμπιακό Μουσείο θα είναι αυτό το πάνελ, που είναι διεθνές πάνελ, μοναδικό. Μάλιστα. Γιατί είναι και 25 στη Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονικής λοιπόν μπορούν αύριο 7.30 να πάνε. Όποιος ενδιαφέρεται και όποιος έχει αντιρρήσεις. Γιατί δεν έρχονται? Σήμερα είμαστε στην Αθήνα. Γιατί δεν ήρθανε? Καλέσαμε όλους τους γιατρούς. Όσοι έχουν αντίρρηση, γιατί δεν έρχονται? Παρά μονάχα διαμαρτύρονται. Θα είμαστε αύριο εκεί. Ό,τι αντίρρηση έχουν, πολύ ευχαρίστως να την συζητήσουμε. Και εγώ θέλω να μάθω πού έχουν αντίρρηση. Λένε ότι λέω ανακρίβειες. Ποια είναι η ανακρίβεια? Λοιπόν, σου μεταφέρω τα μηνύματα ακριβώς όπως έρχονται. Είναι ζωντανή εκπομπή. Δεν είναι προφανές ότι δεν φιλτράρω μηνύματα. Είναι ακριβώς όπως έρχονται οι αντιδράσεις και τα μηνύματα συγχαρητηρίων. Κυρίως η ιατρική κοινότητα έχει πάρα πολλές αντιρρήσεις σχέση με αυτά που...